First, we jump and spin. Then body goes in front, hand down bent, bend the other hand, legs together or zigzag. Ok? Δεν έχει σημασία. Είμαστε ίσιο. Ok? Αφού πάω εδώ, αφήνεις αυτό το χέρι. Και πας πίσω. Πας πίσω μέχρι να μπει χέρι μέσα. Μόλις μπήκε μέσα, μπαμ, αφήνεις και αυτό χέρι. Τα πόδια είναι έτσι. Και πας, δηλαδή ίσια. Αυτό. Το πρώτο είναι αυτό. Ναι, εντάξει, το πρώτο φεύγει και Μπράβο. Το έξω χέρι φεύγει. περίμενε. Ωραία, οκ, έπρεπε να κρατήσεις λίγο πιο παραπάνω. Είναι όμως γι' αυτό, αλλά ουσιαστικά Σκέφτηκες, δηλαδή αυτό φεύγει, αυτό πάει μέσα. κατευθείαν. Ναι, δηλαδή πόδι πίσω, λέμε, οκ. Μόλις έχει φύγει αυτό, μπαίνει μέσα και αυτό. Ναι. Έτσι μένεις, μέχρι εδώ τουλάχιστον. Τα πόδια σκέτο, η πίσω ή zigzag. Ναι, Οκ. κατάλαβα. Ωραία. Δοκίμασε την άλλη διαφορά. Κάνει γρήγορα. 1, 2.